Χαιρόμαστε που είμαστε εδώ στη Θεσσαλονίκη, 29 χρόνια πιστές οι ακαδημαϊκές βιβλιοθήκες στο θεσμό αυτού του συνεδρίου, ο οποίος δίνει ένα πραγματικό βήμα διαλόγου σε όλους τους συναδέλφους και τους φέρνει σε επαφή με τις νέες τεχνολογίες και τις καινοτομίες στον χώρο των βιβλιοθηκών. Εμείς λοιπόν με τη σημερινή μας ομιλία ερχόμαστε να πιάσουμε το νήμα από εκεί που το άφησε ο κύριος Λιβιεράτος το πρωί. Έτσι λοιπόν, δύο βιβλιοθηκονόμοι και ένας αποδέκτης των υπηρεσιών της βιβλιοθήκης, όλοι μέτοχοι του οράματος για μια βιβλιοθήκη με κέντρο τη γνώση και άξονα τον πολιτισμό, ενώσαμε δημιουργικά, θέλουμε να πιστεύουμε, τις δυνάμεις μας, τις γνώσεις, τις εμπειρίες, προκειμένου να απαντήσουμε στο ζωτικό ερώτημα πώς και υπό ποιες προϋποθέσεις η ακαδημαϊκή βιβλιοθήκη μπορεί εν της πράγμαση να αποτελέσει μέσω των πρωτοβουλειών, των υπηρεσιών και των εξωστρεφότερων δράσεων να αναδεκτεί εν της πράγμαση σε επίκεντρο της πανεπιστημιακής ζωής. Στο πλαίσιο αυτό θα γίνει μία σύντομη ανασκόπηση της βιβλιογραφίας όσον αφορά... Πήγαινε πίσω, εκεί. Άστο εκεί και ας ελπίζουμε ότι θα κινείται. Από εδώ. Ωραία, τέλειο. Στο πλαίσιο αυτό θα αναφερθούμε λίγο στην... Θα κάνουμε μία ανασκόπηση, όπως σας είπα, της τρέχουσας βιβλιογραφίας όσον αφορά το πεδίο της εξωστρέφειας και της εμπλοκής της κοινότητας στο πλαίσιο των βιβλιοθηκών και στη συνέχεια θα αναφερθούμε στη μελέτη ενός παραδείγματος μιας βιβλιοθήκης η οποία υπηρετεί επί χρόνια συστηματικά αυτή την αντίληψη, της βιβλιοθήκης της Νομικής Σχολής του Πανεπιστημίου Αθηνών, στην οποία εργάζομαι, μία εκ των 9 βιβλιοθηκών σχολών του Πανεπιστημίου Αθηνών, και στη συνέχεια θα μιλήσουμε για... θα προσπαθήσουμε να σας μοιήσουμε σε μία ομάδα, την ομάδα Δίκαιο και Τέχνη, η οποία... ουσιαστικά αποτελεί την κοινή διαδρομή της βιβλιοθήκης, των φοιτητών, των διδασκόντων της νομικής σχολής, οι οποίοι προσπαθήσουν να ανοίξουν ένα δημιουργικό διάλογο ανάμεσα στη νομική επιστήμη και στην τέχνη, με την εμπλοκή φυσικά των ανθρώπων, τόσο της πανεπιστημιακής κοινότητας, όσο και εκτός της πανεπιστημιακής κοινότητας. Η εξωστρέφεια και η εμπλοκή της κοινότητας βρίσκεται στον πυρήνα των υπηρεσιών των πανεπιστημίων και των πανεπιστημιακών βιβλιοθηκών σε όλο τον κόσμο και στην Ευρώπη. Η European University Association προτάσει το όραμά της για βιβλιοθήκες και για πανεπιστήμια και συνεπώς για βιβλιοθήκες χωρίς τείχους, πέρα από τα όρια, που έχουν ως σκοπό τα πανεπιστήμια να φτιάξουν φοιτητές με κρίση, οι οποίοι θα μπορούν στη συνέχεια να επιλύουν προβλήματα και να είναι ενεργοί πολίτες. Επίσης, στόχος του LIBER, στον οποίο συμμετέχουν οι ερευνητικές βιβλιοθήκες της Ευρώπης, είναι οι βιβλιοθήκες μέχρι το 2027 να είναι δεσμευμένοι και αξιόπιστοι κόμβοι, οι οποίοι θα εμπλέξουν την κοινωνία μέσα στο ερευνητικό έργο που έχουμε στα πανεπιστήμια. Φυσικά, οι εν λόγω πολιτικές και οι στοχοθεσίες επηρεάζουν πάρα πολύ το έργο των βιβλιοθηκών. Και ασκούν πίεση για την υπέρβαση των συμβατικών ορίων και των συμβατικών προσεγγίσεων, ειδικά ως προς τις συνέργειες, την επικοινωνία και την προσέλευση ενός διευρυμένου κοινού. Από τη μελέτη της σχετικής βιβλιογραφίας αποκαλύπτεται ένα φοβερά ενδιαφέρον επιστημονικό πεδίο υπό τον όρο εξωστρέφεια και συμμετοχή της κοινότητας. Στο πεδίο αυτό αναπτύσσονται δύο δυναμικές, μία κεντρομόλος και μία φυγόκεντρη, οι οποίες δραστηριοποιούνται είτε ταυτόχρονα είτε ξεχωριστά, με σκοπό άλλοτε η βιβλιοθήκη να ανοίξει τα φτερά της και να επικοινωνήσει με την κοινωνία και η κοινωνία να μπει
και να αφουγκραστεί το έργο που γίνεται μέσα στο Πανεπιστήμιο και να αντλήσει από αυτή τη γνώση που υπάρχει στο Πανεπιστήμιο και τον πολιτισμό των πανεπιστημιακών ιδρυμάτων. Προκύπτει, βλέπουμε όμως, και μία νέα ειδικότητα όσον αφορά το βιβλιοθηκονομικό επάγγελμα, αυτή του βιβλιοθηκονόμου της εξωστρέφειας. Ας δούμε τώρα τι δράσεις είναι αυτές οι οποίες υλοποιούνται στο πλαίσιο αυτού του όρου. Είναι δράσεις οι οποίες αφορούν συνήθως την επικοινωνία, τη δημόσια σχέση, την πληροφοριακή εκπαίδευση, την επιστημονική επικοινώνηση, το έργο του ειδικού ενδιάμεσου και ενσωματωμένου στο εκπαιδευτικό έργο βιβλιοθηκονόμου, στην προσφορά κοινωνικών ή άλλων δημιουργικών εμπειριών στο κοινό μέσα από τις εκδηλώσεις. Πολλές βιβλιοθήκες δεν λειτουργούν μόνος της, αλλά συνεργάζονται επίσης και με άλλες υπηρεσίες του Ιδρύματος, όπως η Ιατρική Υπηρεσία, το Συμβουλευτικό Κέντρο, το Γραφείο Διασύνδεσης, οι Σύλλογοι Αποφύτων, οι Σύλλογοι που δραστηριοποιούνται ή ομάδες εργασίας μέσα στα πανεπιστήμια. Η διαχείριση τώρα αυτών των δράσεων γίνεται είτε από δέχτες αυτού, μπορεί να είναι αυτών των δράσεων, μπορεί να είναι μέλη της πανεπιστημιακής κοινότητας και εκτός της πανεπιστημιακής κοινότητας μπορεί να είναι άλλοι ερευνητές, να είναι δημότες στην περίπτωση που τα πανεπιστήμια γειτνιάζουν με δήμους, να είναι άτομα με αναπηρίες, δυνητικοί φοιτητές, εξ αποστάσεως φοιτητές, μειονότητες, άτομα από κοινότητες όπως η ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα. Επίσης, βλέπουμε ότι η διαχείριση αυτών των δράσεων γίνεται τόσο από εξειδικευμένους βιβλιοθηκονόμους, όσο όμως και από προσωπικό άλλων ειδικοτήτων. Σε ορισμένες περιπτώσεις, μάλιστα, λειτουργεί η ειδική επιτροπή για την εξωστρέφεια και προβλέπεται και ειδικός προπολογισμός. Όμως, τις περισσότερες φορές, οι δραστηριότητες προκύπτουν από τις διασυνδέσεις, την εξειδίκευση ή το προσωπικό ενδιαφέρον μελών του προσωπικού. Ένα από τα πιο χαρακτηριστικά παραδείγματα αυτής της ενεργής συμμετοχής της κοινότητας στα πανεπιστήμια αποτελεί η συμμετοχή και μάθηση μέσω της προσφοράς στο κοινωνικό σύνολο, όπως είναι και τα εργαστήρια τεχνολογίας. Παρατηρείται μια ποικιλομορφία δράσεων. Δυστυχώς ο χρόνος δεν μας επιτρέπει να μιλήσουμε αναλυτικά για αυτά. Αναλόγως το τι θέλει η κάθε βιβλιοθήκη ή τι συμβαίνει εκείνη τη στιγμή στην κοινωνία ή στην κοινότητα. Έτσι μπορεί να έχουμε δράσεις για ζώα, δράσεις για τους πρόσφυγες, πληροφοριακό γραμματισμό κτλ. Ας δούμε τώρα τι δεξιότητες μπορεί να έχουν αυτοί οι οποίοι αναλαμβάνουν αυτό το έργο. Έγινε μια πρόσφατη μελέτη το 2022 στην Αμερική, όπου η οποία κατέληξε σε έναν κατάλογο 18 δεξιοτήτων, μεταξύ των οποίων αναφέρουμε τη δικτύωση, τη συναισθηματική νοημοσύνη, τη δημιουργικότητα, τη διδακτική ικανότητα, τη τεχνολογική επάρκεια, την ικανότητα επικοινωνίας, καθώς επίσης και την ικανότητα διαχείρισης έργων. Το ωφέλη φυσικά τόσο για το πανεπιστήμιο όσο και για την κοινωνία είναι πολύ μεγάλα. Ας έρθουμε στο θέμα των πανεπιστημίων. Οι φοιτητές αποκομίζουν διευρυμένη γνώση των υπηρεσιών και της πρακτικής χρησιμότητας των υπηρεσιών της βιβλιοθήκης. Η βιβλιοθήκη επιτυγχάνει εξοικονόμηση χρημάτων, αύξηση επισκεπτικότητας, απόκτηση θετικής εικόνας. Το προσωπικό επίσης εμπλουτίζει τις δεξιότητές του. Πρόκειται ουσιαστικά για ένα πεδίο το οποίο είναι υποδιαμόρφωση αυτή τη στιγμή. Δεν είναι ρευστό, υπάρχουν ζητήματα, αλλά όμως υπάρχει πλούσια βιβλιογραφία, περιοδικά και άλλες πηγές ανοιχτής πρόσβασης, τις οποίες μπορούμε να δούμε όποιος ενδιαφέρεται να δει αυτά τα θέματα. Ας έρθουμε όμως τώρα λιγάκι στο ελληνικό ακαδημαϊκό περιβάλλον, όπου οι βιβλιοθήκες διεκδικούν ακόμα την ευνόητη θέση τους και επιζητούν αναγνώριση και τη συμμετοχή στις σύγχρονες ακαδημαϊκές εξελίξεις. Παρά τις δυσκολίες όμως, αναφέρονται πολύ σημαντικές πρωτοβουλίες, διάσπαρτες, κάθε βιβλιοθήκη μπορεί να κάνει τα δικά της, χωρίς όμως αυτές ακόμα να έχουν μελετηθεί. Υπάρχουν κάποιες χαρακτηριστικές περιπτώσεις πανεπιστημίων που ασχολούνται με την επιστήμη των πολιτών, όπως η Κύπρος, η Πάτρα,
Δεν ξέρω αν κάποιος άλλος μου διαφεύγει. Επίσης, κάποιες βιβλιοθήκες οι οποίες δραστηριοποιήθηκαν την περίοδο του προσφυγικού, την περίοδο του πολέμου, για να βοηθήσουν αντιστοίχως και όπως μπορούν. Μία εκ των βιβλιοθηκών η οποία προσπαθεί να υπηρετήσει πιο συστηματικά τα τελευταία χρόνια την αντίληψη της εξωστρέφειας και της πολιτικής και της εμπλοκής στην κοινότητα, με έμφαση κυρίως στον πολιτισμό, είναι και η βιβλιοθήκη της Νομικής Σχολής, μια βιβλιοθήκη στην οποία εργάζομαι σχεδόν 40 χρόνια. Και όπως σας είπα, είναι μια βιβλιοθήκη η οποία πέραν της στήριξης του εκπαιδευτικού και ερευνητικού έργου και της διαδικασίας, προσπαθεί να προωθήσει τις ακαδημαϊκές δραστηριότητες τόσο σε προπτυχιακό όσο και σε μεταπτυχιακό επίπεδο και κυρίως μέσω των δράσεών της να αναδείξει τον κοινωνικό και πολιτιστικό ρόλο του Πανεπιστημίου και να εμπλέξει σε αυτό την κοινότητα, ούτως ώστε να γίνει η διάδραση και η καρπή αυτής της, αυτών των συνεργασιών, αυτών των εκδηλώσεων, αυτών των δράσεων, να είναι επωφελής και για τις δύο κοινότητες. Βέβαια, αυτό δεν γίνεται έτσι από τη μία μέρα στην άλλη, ούτε οφείλεται σε ένα μόνο πράγμα. Υπάρχει ένας συνδυασμός παραγόντων. Καταρχάς, η πολύ καλή σχέση με τη διοίκηση της σχολής, το εφορευτικό συμβούλιο, τη διοίκηση του Πανεπιστημίου, σε κάποιες περιπτώσεις με άλλες βιβλιοθήκες, τη Διεύθυνση Βιβλιοθήκης. Το περιβάλλον της βιβλιοθήκης είναι πλέον πιο κατάλληλο για να φιλοξενήσει τέτοιες δράσεις, καθώς είναι και λειτουργικά και αισθητικά αναβαθμισμένο. Επίσης, το εύρος και η ενημερότητα της συλλογής, οι εκπαιδευτικές δραστηριότητες, όπως τα προγράμματα πληροφοριακής εκπαίδευσης, τα οποία κάνουν οι περισσότερες βιβλιοθήκες, η διοργάνωση επιμορφωτικών ημερίδων και συνεδρίων. Εδώ βλέπουμε μία εικόνα από κάποιες από αυτές τις δράσεις. Όπως σας είπα, δεν είναι εύκολο να τα δούμε όλα. Επίσης, ένα σημαντικό στοιχείο είναι η συνεργασία που έχουμε με τις φοιτητικές ομάδες. Όχι μόνο ομάδες εργασίας, αλλά ομάδες οι οποίες δίνουν και μία άλλη προοπτική, μία άλλη κατεύθυνση στους φοιτητές, όπως είναι η ELSA Athens, ή ο Ρητορικός Όμιλος της Νομικής και φυσικά η ομάδα Δίκαιο και Τέχνη, για την οποία θα συμμιλήσουμε παρακάτω, η οποία είναι της οποίας ο γενέθλιος τόπος είναι η βιβλιοθήκη. Επίσης, προσπαθούμε και έχουμε θεατρικές παραστάσεις, μουσικές παραστάσεις, παρουσιάσεις βιβλίων. Η ανάγκη επίσης ευαισθητοποίησης και συμμετοχής των μελών της βιβλιοθήκης σε δράσεις αλληλεγγύης και συνεισφοράς οδήγησε το προσωπικό σε δράσεις για το προσφυγικό, για τον πόλεμο, για τις πλημμύρες. Επίσης, με την δράση ανταλλαγής και διάθεσης βιβλίων γίνεται μεγάλη προσπάθεια να φροντίσουμε τα δέσποτα ζώα. Αφορμή γι' αυτό είναι η γατούλα που έχουμε στη βιβλιοθήκη, η Θέμης, εικονίζεται στη μεσαία φωτογραφία, η οποία ήταν ένα δεσποτάκι και τώρα είναι η μασκό της βιβλιοθήκης μας, αυτή με την οποία γίνεται σε πολλές φορές η επικοινώνηση του έργου της βιβλιοθήκης προς τα έξω, η οποία κυκλοφορεί ατάραχα στους διαδρόμους της βιβλιοθήκης, δεχόμενη όμως επιλεκτικά χάδια. Δεν θέλει να τη χαϊδεύουμε όλοι και αυτό όλο δημιουργεί μια οικεία και ευχάριστη ατμόσφαιρα. Θα ήθελα να πω ότι έχουμε ένα πλούσιο κύκλο παρεμβάσεων. Όλα αυτά αναφέρονται στην ιστοσελίδα της βιβλιοθήκης. Πολλές φορές τα μέσα μαζικής ενημέρωσης ενδιαφέρονται για αυτά που κάνουμε και γράφουν για τη βιβλιοθήκη μας. Στη συνέχεια θέλω να πω ότι αυτά βέβαια δεν είναι κάτι εύκολο. Ο δρόμος προς την εξωστρέφεια δεν είναι στρωμένος με ροδοπέταλα. Καθώς η βιβλιοθήκη με το λιγοστό της προσωπικό και με το διευρυμένο της ωράριο πρέπει πρωτίστως να υποστηρίξει το εκπαιδευτικό έργο. Όμως, επίσης υπάρχει χρηματοδότηση, μείωση προσωπικού, ακαταλληλότητα εγκαταστάσεων. Όμως, όλα είναι δρόμος και οι λύσεις προκύπτουν πάντα από τη δημιουργική φαντασία των εμπλεκομένων. Οι περισσότερες εκδηλώσεις είναι χαμηλού κόστους ή χωρίς κόστος, no budget stories. Ενώ εκεί που εντοπίζεται μια πρακτική δυσκολία είναι στην υποστήριξη αυτών των δράσεων από το προσωπικό, καθώς οι περισσότερες γίνονται πέρα από το ωράριο και έτσι επαφίεται στην προθυμία του προσωπικού, το οποίο, όπως είναι φυσικό, δυσκολεύεται να υπερβεί τα καθιερωμένα.
Παρά αυτό όμως η προσπάθεια συνεχίζεται, γιατί υπάρχει όραμα, γνώση, ικανοποίηση και κυρίως ανατροφοδότηση. Προκειμένου τώρα και άλλες βιβλιοθήκες να μπορέσουν να κάνουν αυτό, μία ρεαλιστική αντιμετώπιση θα μπορούσε να ήταν η αναζήτηση εταίρων, συνεργασιών και συμπράξεων, είτε ατομικά είτε θεσμικά, μέσα και έξω από τον οργανισμό. Επίσης, βοηθούν πάρα πολύ οι πρωτοβουλίες ενίσχυσης των μέσω συντονισμένων δράσεων και είναι σημαντικό εκ μέρους των επαγγελματικών του χώρου να αλλάξει λίγο η αντίληψη μέσω αντισυμβατικής σκέψης, επινοητικότητας, φαντασίας. Οι σχολές βιβλιοθηκονομίας πρέπει να δώσουν τη δυνατότητα να σκεφτούν διαφορετικά οι βιβλιοθηκονόμοι και να έτσι να εμφυσίσουμε την τόλμη, γιατί πολλές φορές λόγω της άγνοιας ή λόγω που δεν ξέρουμε το αντικείμενο μπορεί να φοβόμαστε. Τώρα όμως, συγγνώμη που θα ηρώ μου, δεν τελειώνουμε, θέλω να δώσω το λόγο, και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για μένα, σε αυτούς οι οποίοι εμπλέκονται σε αυτές τις δράσεις. Θέλω να δώσω το λόγο σε ένα μέλος της ομάδας Δίκαιο και Τέχνη, το οποίο έχουμε βιντεοσκοπήσει το κομμάτι της ομιλίας μας, να δείτε πώς οι φοιτητές μας αποδέχονται όλες αυτές τις δράσεις και πώς η βιβλιοθήκη στο μυαλό τους είναι πολύ ψηλά. Αυτό για μας είναι πάρα πολύ σημαντικό. Θέλουμε, θυμάμαι 12 χρόνια, 13 χρόνια πριν, όταν πήρα κάποια βιβλία και τα έβαλα στο ράφι μιας βιβλιοθήκης σε μια περίοπτη θέση. Αυτό λοιπόν αποτέλεσε την αφορμή να γίνει μια ομάδα η οποία προκαλεί το ενδιαφέρον σε πάρα πολύ κόσμο σήμερα και συντηρείται ως μια φωλιά μέσα στις φλόγες, όπως θα έλεγε και ο Αναγνωστάκης. Ο λόγος τώρα στο Γιάννη τον Τζούμαλη.
ρωτήσεις άλλων σχολών κινημάτων και να δημιουργήσει σημασία, διότι είναι το αποτέλεσμα τη κοινωνία ενό και δύο πραγματική τη ζωντανή κοινωνία των διαφορετικών σχολών, καθώ και των ερευνητών κοινωνικών. Κάθε λόγο που είναι σημαντικά τα αρχικά και την ιδέα τη ψυχολογική. Πέρα αυτού, θέλω να πω ότι σε αντίθετο στι τελευταίε εβδομάδε, η παρουσία τη δημοκρατία και στατιστικά στήθηκε. Δεν υπάρχει ένα πάρκα, ομολογώ και υπερασπίζομαι την ομορφιά αυτών των στιγμών, γιατί μπορεί να είναι ένα στόχο. Θα αφιερώσει τον στόχο, καταλαβαίνει την κριτική για να τα συγκαταλαβαίνει, μπορεί να αλλάξει τον χρόνο. Υπάρχει μια γέννηση ότι βεβαίω ότι ο δυνατό κοινωνικό ξεπέρασε αυτό που είναι από την δημόσια και την ομορφιά του κόσμου. Επόμενο πράγμα στην προετοιμασία είναι πολύ βασικό ότι αυτό που είναι εξωτερικό παρελθόν. Ένα πρόσωπο δηλαδή τη εκαλέσει να μιλήσει καλύτερα με τον τρόπο ιδιότητα ή υπόλοιπε αντιθέμενε. Μπορεί να είναι το του έλεγχου, μπορεί να ξεκινήσει το δίδυμα για να μιλήσει σε άλλε σχολέ. Ευχαριστώ και όσο να το φέρει και αλλιώ όσο πάνω του δημιουργεί. Επιτρέψτε μου την αναφορά τη προσωπική συμπεριφορά. Όταν μέσα να βαλεί κάτω από τι θέσει που μια επίρρωση και εκδομή που βαθύνει τα τυπικού και τη την έργο καλά, προσεγγίσετε το να λύνει στο δημοσιογράφο και το υπόλοιπο που ήταν ένας από τους ίδιους παράγοντες, που συνεπέρασε τα μέλη στα λαμβάνια του Ολοκονέφου του Βόρειου Βαρδάρα. Είχε δείξει την ιστορία μα. Ο κύριος μα δεν έχει ετοιμάσει και την εκπλήξή μα που συνεπίζουμε για να κατέβει την εκδήλωση που συναγωνιστούμε. Ήταν ένα υπέροχο φιλονοϊκό απόγευμα που ήταν στην έργη του Ιωτήρου. Εμεί συμπεριέχουμε και εμά, είχαμε ελεγχίσει σε εμά ό,τι είχε να κάνει με την περιφέρεια. Οπότε αν τι κομματικά είδε ότι είμαστε διαβασμένοι και ενθουσιάστηκε. Αποτέλεσμα ήταν να μας δείξει ό,τι είχε ζήσει τελικά, αλλά και ήθελα να μας πει ιστορίες και να μετέβει τον χρόνο στη δημοσιογραφία την πολιτική. Ήταν ένα απόγευμα που δεν έχει σαν ποτέ. Θέλω να τονίσω με αυτό το παράδειγμα που διαγραφήσω εγώ τους παραδείγματους τρόπους. Είναι υποφελικτό για τον ψηφιστή, γιατί λαμβάνεται σαν κουκάλι λίγο ακριβώ και την ίδια του αριθμού, και τον τελευταίο, γιατί λαμβάνει τη σκάλα τη ελληνική ερευνητική και ειδική παρτιά, αλλά και την παρεξήγηση του γιου, και αυτό θα διαρρώνεται. Και στη συνείδηση έχει ο πανεπιστημιακό παραγωγό, ο χώρο που αναπτύσσει το θεά, που δημιουργεί τη συνέπεια και μένει ενάντια στη χρησιμοποιία του γιου μα. Είμαι λοιπόν σε κλήρωση. Ό,τι βιώνεται εκείνη τη στιγμή είναι πλούτος. Η αγωνία της παρουσίας, η πολύ άγνωση του κοινό, η δημόσια αίσθηση και η δημιουργία των επιχειρημάτων ενώ προσωπικό, η συγκίνηση, η αλληλεγγύη των συνάντων και η συγκίνηση των πλούτων. Τα λογικά, θα ήθελα να καταλήξω εδώ αναφέροντας κάποια σφαιράδα. Θα είχα όμως παραλήξει ένα σημαντικό κομμάτι της συγκυρίας της ομάδας, το οποίο είναι αποκαλυπτικό, το μετάδειο εκείνος. Ήδη από τα μόνα πλήρες της ομάδας θα ερευνηθεί η τάση που είναι αποχωρή κανείς της τομέας της συγκύρωσης. Με άλλα λόγια, όλοι συγκύρωσονται συνέχεια, διότι συνέβαινε συγκεριστέ, καλυμμένοι κοινό, να είναι σε επαφή ένα δημιουργημένο κλίμα, ένα δείγμα γνώσης και συγκύρωση, το οποίο έχει δημιουργήσει περισσότερες συνέχεια. Όλοι οι ανεργοί συντηρητικοί όλοι έχουν ακούσει και όμως σε ποιο σημαντικό τόνο η δική ήταν το αίσθημα. Από την άλλη, όπως την ώρα που την ώρα που την ώρα που δεν μπορεί να δημιουργούνται, έτσι δεν είναι η σφαίρα. Όταν και εργάσει την επόμενη μέρα, όλη η ομάδα συνεχίσει να εργάζεται. Το οποίο θα μπορούσαμε να δούμε εξαιρίσει και στον τόπο μια σύγχρονη μορφή του θεωρητικού συμποσίου. Γιατί εδώ το καθιστήριο υποφέρει μονάχα να μην παρασάλλει ως ο άνθρωπος να συνδιαλέγεται με βοηθητική ευγένεια, με θάρρος και φαντασία. Δημιουργούνται στιγμές. Όλοι μας παρασυγμένοι από την εξήμινη τέχνη να απολυμαγείτε τις εργασίες και από την αίσθηση που ανήκει σε μια τέτοια ομάδα, η θελημένα για την ομάδα μας, ποντάζουμε και πέρα δύο τον όρο που είναι ο άνθρωπος που είναι. Από χρήστες και μειολογή. Οι παλιές συνεχίζονται. Από εγώ στα δεκαετία είχε και οι περιπτώσει. Μένουν οι γόρτε, το τέλο λίγη. Στο τέλο, ίσω η μικρή ομάδα που διοργάνωσε την εκδήλωση ω πέρα. Περιφάνεια, κατάληξη και κούραση. Σήμερα.
Η επόμενη μέρα, πολύ είναι για να πω ποιος έγινε. Και όσο υπόθηκαν, όσο συγκίνησαν, για όσο που έγινε να διευθύνσει. Κάπως έτσι, η ομάδα μας έρχεται στην εκδηλώνη. Σε αυτό το πλαίσιο, η βιβλιοθήκη γίνεται για έντρο στόχος και ελεγχμάτων των κοινωνικών, καθώς και οι ειδήσεις που στην πρόκληση με πραγματικούς διάλογους και μηχανές αντιδρύματα. Και όλα αυτά συνέχονται με το βήμα της πολιτείας και της συγκίνησης που προκαλεί η πρέπει και πάνω σε ένα κοινωνικό γεγονός που ευνοεί ότι είμαστε νέοι, γιατί σε αυτός που πάνω περισσότεροι γίνονται κατά όλων των τρόπων την καλή της πρέπει και της πρέπει γιατί με τους όρους που γίνεται και εξελίξεται αποτελεί αυτό κάθε αυτό που προηγείται σε χώρο ζωής. Ο τρόπος που δημιουργεί η έρευνα, η μελέτη συνδέονται με το συνέστημα. Η βιβλιοθήκη είναι επόμενο των επιστήμων, διότι στα δοδόμη και επιστημονικό κλάδο, πολιτιστικό παράγοντα και για δύο δεύτερε και η έκτη τη ανάπτυξη τη προσωπικότητα, όπω και όλων των δεύτερων. Αλλά και όπω η ζωή, η δύο δράση μια ομάδα που βρεθεί την ελληνιά που διαπαραβαίνουν με τα περιεχού ανθρώπινων ερευνημάτων που χάσει περισσότερο από τον άλλο, αλλά σε ένα άλλο κοινάδι του και σε καθημερινή ζωή του, δείχνει εδώ μα πόνου από ιδέε και εμπορμέ, που μετέφερε το πατέρα του πατέρα μα ανέβαινε να φροντίσει. Όσοι, όπω πίσω φέρετε, το κάνουν και μετά του μαθητέ, μετέφερε να μπορέσουν να κατανοήσουν με καλύτερα φόρμα το νόημα τη ισορροπία και έτσι του ωραίου. Ευχαριστούμε πολύ. Θέλω να συμπληρώσω ότι πολλά από αυτά που είπε ο Γιάννης ο Τζούμαλης είναι αποτελέσματα μιας έρευνας που κάναμε ανάμεσα στα μέλη της ομάδας για το ρόλο της βιβλιοθήκης και για το πώς αυτές οι ομάδες λειτουργούν μέσα στον πανεπιστημιακό χώρο. Και ουσιαστικά αυτό που τεκμέρεται είναι ότι βοηθά στο να δημιουργηθεί, να εμπλουτιστεί η φοιτητική εμπειρία, να δημιουργηθούν δεσμοί και να ενδυναμωθεί το αίσθημα του ανήκειν, του ανήκειν στο χώρο του Πανεπιστημίου. Πολύ σημαντικό αυτό για μας. Ευχαριστούμε πολύ και συγγνώμη αν σας κουράσαμε.